Λοιπόν, ουσιαστικά λέω αυτό το κομμάτι είναι διαιρεμένο σε 3 μεγάλα τμήματα. Η εισαγωγή, η μέση που είναι το vals και το τέλος. Η εισαγωγή και το τέλος περίπου είναι ίδια, αλλά διαφέρουν η ενόχληση στα έχορδα, αλλά και κάποια παίξηματα στο πιάνο. Αλλά οι αρμονίες είναι ίδιες. Πήρα ένα-ένα τα κομμάτια να συνθέσω τα έχορδα. Το πρώτο κομμάτι, το πρώτο τμήμα, ουσιαστικά ξεκίνησε με τα τσέλα και τον κοντραμπάσα να συνθέτω, να τα ενορχιστρώνω. Αφού λοιπόν είχα τα τσέλα και τον κοντραμπάσα που κρατάγαν την αρμονία και μακριές νότες και είχα την αρμονία από πίσω, ήρθε μετά οι βιόλες και τα βιολιά να παίξουν πιο μελωδίες. Οπότε τα τσέλα παίζαν αυτό. Κρατάσουμε μια επική διάσταση του κομματιού και το ανοίγει και μετά θα έρθει η μελωδία του βιολιού. Αυτό εδώ. Που είναι και η βασική μελωδία, έτσι. Παίζει αυτό. Παίρνει πάλι βιολιά, τα δεύτερα. Συνεχίζεται αυτό. Οι βιόλες δεν έχουν μπει ακόμα, έπρεπε κάτι να κάνουμε τις βιόλες. Και οι βιόλες θα μπουν τώρα να κάνουν αυτό το. Και τα δεύτερα βιολιά τώρα αλλάζουν μελωδία και μπαίνουν και παίζουν τα ψηλά. Δηλαδή, οι βιόλες κάνουν αυτό. Είναι ένα αλληλοσυμπλήρωμα με τα έχορδα. Αλλά άμα λείπει ένα, διαφοροποιείται το κομμάτι. Καταραίει. Δεν καταραίει, αλλά είναι κάτι άλλο από αυτό που σύνθεσα. Δηλαδή όλα είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί δίνουν το κάτι τους. Αυτό είναι και είναι και η έναρξη σε αυτό που έβλεπα στο βίντεο, δηλαδή το ταξιδιάρικο της υπόθεσης. Ότι αρχίζει ένα ταξίδι του Νίκου να πάει στη φύση να φωτογραφίσει. Κατόπιν όπως συνέχιζε και έβλεπα πολλή κίνηση και περπάτησε. Λέω, μου ήρθε κάτι σε χορό σαν σύνθεση. Και φυσικά μου ήρθε το vals που είναι το δεύτερο τμήμα του κομματιού, που είναι αυτό. Εδώ, χωρίς πολλές σκέψεις, μόλις άκουσα αυτό μου ήρθαν τα πιτσικάτα. Δηλαδή πάλι τα τσέλα πρώτα, να παίξουν ουσιαστικά και τα κοντραμπάσα τη μελωδία που παίζει και το πιάνο κάπως. Και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε, ό,τι παίζει τον μπάσο στο δεξί. Το λατρεύω αυτό το σημείο, να ξέρεις. Και με το αγαπημένο μου. Ό,τι παίζει το αριστερό, το ντουμπλάρει το κοντραμπάσο στο αριστερό μου χέρι. Και τα τσέλα ουσιαστικά παίζουν ότι παίζει το δεξί. Με κάποιες διαφοροποιήσεις πάντα, έτσι, για να υπάρχει μια ποικιλία στην αρμονία. Όταν λοιπόν είχα τα πιτσικάτα στο κοντραμπάσο και το τσέλο, έμενε το ερώτημα θα κάνουν τα βιολιά και οι βιόλες. Και φυσικά είπα ότι θα παίξουν ένα έτσι χαρούμενο ταξιδιάρικο συναίσθημα και εσύ είχες μια χαρούμενη διάθεση και παίξαν αυτή τη μελωδία για αρχή. Η οποία με πιτσικάτα είχα φάει ένα σκάνωμα, λέω μπορούν τα βιολιά να παίξουν τέτοια μελωδία γρήγορη. Και είδα ενώ μια συμφωνία του Τσαϊκόφσκι που παίζα πολύ πιο γρήγορα τα πιτσικά, λέω εντάξει αυτό κάνει ο Τσαϊκόφσκι, εγώ μπορώ κι εγώ και παίζουν έτσι σχετικά γρήγορα. Εδώ μπήκε το, ήθελα να μπει πέρα από τα πιτσικάτα να μπουν και δοξάρι, δηλαδή τα πιτσικάτα είναι μια τεχνική μεταχείριση, να μπει δοξάρι, μπαίνει το τσέλο που είναι και θα μπορώ να πω η αγαπημένη μου μελωδία στο κομμάτι αυτή που παίζει το τσέλο. Και μετά διαφοροποιείται το κομμάτι, δηλαδή μένει. Να το βρω λίγο. Ναι, αυτή η μελωδία. Είναι αυτή εδώ. Να πω εδώ ότι εδώ κάνει τεχνική του πορταμέντο, δηλαδή όταν πάει πάνω
Όταν σέρνει το χέρι του να πάει προς τα πάνω, ακούγεται το Φοβερό. Και έχει και βιμπράτο. Αυτή είναι η βασική μελωδία που εκεί σε αυτή τη μελωδία αλυσοπληρώθηκαν τα βιολιά και το τσέλο. Εδώ θα ήθελα να πω ότι με επηρέασε για κάποιο λόγο το soundtrack του 2046. Του One Can Why, σκηνοθέτης, και ο Ουμπε Μπαγιάση, Σιγκέρου Ουμπε Μπαγιάση, ο συνθέτης, είναι μεγάλη μου επιρροή. Δηλαδή όταν το σύνθετα είχα αυτή την επιρροή. Το τρίτο μέρος, που είναι είπαμε και το πιο μελαγχολικό λίγο, επειδή τελείωνε το βίντεο του Νίκου και ήθελε να κάτσει άλλο να φωτογραφίζει όλη μέρα, επειδή μου λέει πέφτει αυτό το αγαπημένο το φως και το σκοτάδι και λέει τώρα πρέπει να τα κλείξουμε παιδιά, και έπρεπε και εγώ να το τελειώσω το κομμάτι και έχει ένα λίγο πιο στενάχωρο συναίσθημα αυτό όταν τελειώνει κάτι. Και μεγάλη με πήρε το Max Richter στο τέλος, που πάλι το πιάνο παίζει την ίδια μελωδία, αλλά τα έχορδα έχουν μια διαφορετική ενοχή, λίγο πιο βαριά, πιο μελαγχολική. Με την ίδια πάλι τα τσέλα, τα κοντραμπάς κρατάνε και παίζουν μελωδίες τα βιολιά. Εδώ χρησιμοποίησα αυτό που λέμε αντίστοιξη, δηλαδή έχουμε μια σταθερά και σιγά σιγά μπαίνουν πράγματα. Μινιμαλισμός, Max Richter, και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Το καταπληκτικό αποτέλεσμα. Εντάξει, ναι, είναι έτσι, πομπόδες λίγο το τέλος. Είναι πομπόδες, μακρόσιτες νότες. Τα βιολιά πολύ σημαντικά εδώ πέρα, κρατάνε όλο το συναίσθημα. Και εδώ πάλι χρησιμοποιώ το τσέλο σαν μελωδία, που γενικά το τσέλο είναι το αγαπημένο μου έχορδο. Παίζει αυτή τη μελωδία, σολάρι τώρα και άλλοι κρατάνε. Και τώρα το ντουμπλάρι μαζί και ένα βιολί. Λοιπόν, να πω εδώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η μίξη. Δηλαδή, έχουμε το τσέλο από δεξιά, το χιπανάρουμε, και έχουμε πανάρει το βιολί αριστερά για να ακούγονται και τα δύο στα αυτιά του ακροατή. Να μην είναι στο κέντρο όλα. Και η μίξη είναι πάρα πολύ σημαντική για αυτή τη μουσική. Γιατί συνήθως από δεξιά είναι όπως κάθονται όταν βλέπεις μια ορχήστρα, όπως κάθονται. Δηλαδή τσέλα, κοντραμπάς είναι από δεξιά, τα βιολιά είναι από αριστερά, ψιλοκέντρο οι βιόλες. Οπότε κάπως κι εγώ κάναμε έτσι μαζί με τον ροφό μου που είναι επαγγελματίας αυτό, κάναμε τη μίξη κάπως όπως κάθεσαι και βλέπεις μια πραγματική ορχήστρα, απλά το μπάσο το φέραμε στο κέντρο. Τσέλα δεξιά, βιολιά αριστερά και βιόλες κέντρο αριστερά. Οπότε ήταν πολύ σημαντικό και αυτό η μίξη και τα εφέ που χρησιμοποίησαμε, το reverb το λεγόμενο, το βάθος του χώρου, όπως και το πιάνο το δουλέψαμε αρκετά, τις συχνότητες και αυτά. Ήταν πολλή δουλειά, δηλαδή πέρα από τη σύνθεση και την ενορχήστρωση, μπορώ να σας πω ότι ήταν το 50%. Δηλαδή το άλλο 50% είναι να φτιάξεις έναν ωραίο ήχο, να ακούγονται όλα αυτά καθαρά και σε βάθος. Και αυτό θέλουμε, εκεί χρειάστηκα πολύ τους συνεργάτες. Ένα να κάνει τη μίξη και ένα να κάνει το τελικό μάστερ. Λοιπόν, είμαστε εδώ με το φίλο μου τον Παύλο και θα του κάνουμε 2-3 ερωτήσεις, μπορεί και παραπάνω. Λοιπόν, φίλε Παύλο, γεια. Γεια σου Νίκο. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έτσι για τα τυπικά, πότε ξεκίνησες να παίζεις πιάνο? Ουσιαστικά ξεκίνησα να κάνω μαθήματα αρμονίου όταν ήμουν στο γυμνάσιο, γιατί η αλήθεια είναι κατάγομαι από μουσική οικογένεια, ο παππούς μου ήταν επαγγελματίας βιολιστής, ο μπαμπάς μου έπαιζε κιθάρα και τραγούδαγε, οπότε μεγάλωσα σε μουσική οικογένεια, οπότε ήθελα και εγώ να κάνω κάτι με τη μουσική, αλλά και οι γονείς μου το θέλανε αυτό. Ο αδερφός μου είχε αρχίσει κλασική κιθάρα, αλλά εντάξει, επειδή δεν μπορούσαμε να πάρουμε πιάνο, είτε να αγοράσουμε που δεν ξέραμε μπορεί να το βάλουμε, γιατί ήμασταν και 4 παιδιά. Είπαμε να ξεκινήσουμε αρμόνιο. Οπότε ξεκίνησαμε μαθήματα αρμονίου στο γυμνάσιο. Αρμόνιο. Οικογενειακή υπόθεση δηλαδή. Οικογενειακή υπόθεση. Κατόπιν έκανα 3-4 χρόνια αρμόνιο, αλλά αυτό είχε και ένα τέλμα το αρμόνιο. Δηλαδή θα παίξει κάποια πράγματα. Και εγώ είχα την ανάγκη ότι
θέλω να παίζω πιο πολύπλοκα πράγματα. Έχει πιο στατικό αριστερό χέρι. Και το καταλάβαινα αυτό και εγώ και οι γονείς μου και άρχισα και μαθήματα πιάνο. Φανταστικά. Τι σε τράβηξε στη μουσική, τι σε τραβάει, ενώ ρε παιδί μου, πέρα από το οικογενειακό υπόβαθρο, τι είναι αυτό, είναι ο τρόπος που εκφράζεσαι, απλά είναι κάτι βαθύτερο, ας πούμε. Ναι, κυρίως έχει να κάνει με τα συναισθήματα. Δηλαδή, σίγουρα με εκφράζει πολύ και να ακούω μουσική και να παίζω. Οπότε, ειδικά για μένα, που είμαι δύσκολα εκφραστικός, έτσι, με την απλή επικοινωνία των ανθρώπων, εκφράζομαι πάρα πολύ μέσα στη μουσική, σίγουρα. Αλλά με εγωιτεύει απ' την άλλη και ο ήχος. Δηλαδή, μ' αρέσει να πειραματίζουμε με ήχους, δηλαδή στο αρμόνιο και τα συνδυάζεις, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Εντάξει, το πιάνο έχει έναν συγκεκριμένο ήχο, αλλά ακόμα και εκεί μπορείς να πειραματιστείς. Και επίσης είναι και ένα επικοινωνιακό μέσο η μουσική, δηλαδή τότε που ασχολήθηκα με μουσική έκανα πολλούς φίλους μουσικούς, πήγαινα σε συναυλίες, γνώριζα ανθρώπους. Και επειδή είμαι κοινωνικός και σαν άνθρωπος, ήταν ένας τρόπος να κοινωνικοποιηθώ, να ενταχθώ. Δηλαδή και στο 2 που ήμουν στο γυμνάσιο, έβρισκα ομοειδεάτες μουσικούς. Που, εντάξει, άμα δεν άρχισα μουσική να παίζω, δεν ξέρω πώς θα το έκανα αυτό. Πιο έτσι, προσωπική για μένα ερώτηση. Πώς σκέφτηκες αυτή τη φανταστική ονειρική μελωδία που έγραψες για μένα και μάλιστα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα? Θέλω να πω, δεν σου πήρε ούτε μήνα το 0 μέχρι το τέλος, έτσι δεν είναι? Από την αρχή μέχρι το τέλος. Όχι, δεν μου πήρε ούτε μήνα. Καταρχήν ήταν κάτι που μου άρεσε πολύ και ήθελα να το κάνω πολύ. Επειδή και σε εκτιμάω και συμπαθώ πάρα πολύ και υπάρχει μια φιλία μεταξύ μας. Αλλά καταρχήν είδα το βίντεο και κατευθείαν όταν είδα το βίντεο εμπνεύστηκα αυτή τη μελωδία. Ήταν γενικά κάτι ταξιδιάρικο, γιατί το βίντεο ήταν εσύ που περπατούσες, ουσιαστικά ήταν ένα ταξίδι της φωτογραφίας, δηλαδή να το πω έτσι. Και έλεγες κάποια τεχνικά πράγματα για το φως, για κάποια πράγματα και το πώς αισθάνεσαι κι εσύ. Και ήταν μια περιπέτεια και κάτι ταξιδιάρικο. Οπότε μου βγήκε η μελωδία σχετικά εύκολη, γιατί από μικρός μπορώ να πω ότι είχα πιο άνεση στο να συνθέτω μελωδίες παρά να ερμηνεύω καλλιτέχνες. Δηλαδή αυτό μου το είχε πει ο δάσκαλός μου. Εντάξει, θα ήμουν καλός να παίξω το πεντό, αλλά πάντα με το που έπαιζα κάτι, βαριόμουν και ήθελα να παίξω το δικό μου. Και δεν δυσκολευόμουν καθόλου να αυτοσχεδιάζω να βγάζω μελωδίες. Μου βγαίνει πολύ αβιαστά. Οπότε, από τη μία είχα το βίντεο, είχα την εικόνα, το ερέθισμα. Απ' την άλλη έχω αυτό το, να το πω έτσι, χάρισμα. Εντάξει, τώρα χάρισμα είναι. Αλλά να μου βγαίνουν μελωδίες εύκολα, με αυτήν να αυτοσχεδιάζω. Οπότε συνδυαστικά βγήκε σχετικά εύκολα. Το δύσκολο κομμάτι ήταν να ενορχιστρώσω τα έχορδα. Δηλαδή το πιάνο βγήκε εύκολα. Εγώ μπορώ να πω ότι μέσα σε 4-5 μέρες είχα βγάλει όλο το κομμάτι. Εντάξει, απίστευτο έτσι. Τα έχορδα όμως έπρεπε να τα βρω, γιατί είναι χωρισμένο σε 3 κομμάτια. Έχει τα πιτσικάτα, έχει το βάλς, έχει τεχνικές στο βιολί. Έχει κάποια πράγματα που έπρεπε να τα ενορχιστρώσω και να βρω. Οπότε πήρε περίπου 3 εβδομάδες αυτό. Απίθανο. Λοιπόν, ωραία, είναι λίγο εσωτερική ανάγκη, ας πούμε. Δηλαδή, τις περισσότερες όχι ότι το συγκρινώ, και εγώ πολλές φορές μου έρχεται η ανάγκη να πάρω την κάμερα να πάω να φωτογραφίσω. Αλλά εμένα μου φαίνεται πολύ απλό αυτό. Αυτό που κάνεις μου φαίνεται εξαιρετικά δύσκολο, παιδί. Μου φαίνεται άθλος το ότι το δικό μου το κομμάτι, όλο αυτό το υπέροχο πράγμα το γράψει σε λιγότερο από ένα μήνα. Εμένα μου φαίνεται απερίγραπτο, δεν ξέρω. Αλλά υποθέτω ότι είναι μια εσωτερική ανάγκη και σε όλες τις περιπτώσεις. Αυτό εννοείς? Ναι, τις περισσότερες φορές είναι μια εσωτερική ανάγκη. Πολλές φορές κάθομαι και για να ηρεμήσω και βγαίνει ένα κομμάτι. Ωραία, πάμε τώρα σε πιο περίεργες ερωτήσεις. Απορίες που έχω εγώ κυρίως, έτσι, σαν αδαής. Πριν από ένα live, ας πούμε. Έτσι. Πριν από ένα live. Γυμνάζεις τα δάχτυλά σου? Δεν το κάνω. Ναι, γιατί εκείνη τη στιγμή έχω κάνει το soundcheck. Έχω λίγο αγχωθεί, έχουν έρθει κόσμος. Μιλάω. Θέλω να πιω το ποτό μου και έχω ξεχάσει να κάνω αυτό το πράγμα. Αλλά αν έκανα μια περιοδία, δεν έχεις άλλη επιλογή να κάνεις διατάσεις. Είναι απαιτητικό. Άλλη ερώτηση, στις περίεργες ερωτήσεις. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου πιανίστας σε μια rock μπάντα? Να. Κοίτα, φοβερός πληκτράς, ο οποίος ήταν και βασικός συνθέτης και έχει στιγματίσει έναν ολόκληρο ήχο, είναι ο Ray Manzarek, τον Doors.
είτε με τα organs του, είτε με τον ήχο του το στυλ Fender Rhodes. Έπαιζε τεχνικά μεν, αλλά έπαιξε και μελωδίες απλές που μείναν στην ιστορία. Και δημιούργησε έναν ήχο που ακόμα και τώρα το χρησιμοποιούμε. Εντάξει, μπορεί να το χρησιμοποιούσα σαν πιανίστας. Εντάξει, γιατί οι πιανίστες όλο είναι μια άλλη κατηγορία. Ναι, Το επειδή παίζει rock. Στο rock χρησιμοποίησαν πολύ τα organs και τα Rhodes, τους Rhodes ήχους, τα ηλεκτρικά πιάνα. Οπότε αυτός ο άνθρωπος τα συνδύασε τα δύο και έφτιαξε μελωδίες. Ήταν πολύ. Κατάλαβα. Και ήταν και ένα στυλάκι τόσο που μου αρέσαν. Δηλαδή είχαν και τη μελαγχολία τους, είχαν και το blues, είχαν και λίγο και το soul, είχαν και λίγο και το. Τα είχαν όλα μαζί. Κατάλαβα. Και ήταν χαμελέοντας ο Μαντζάρη. Σε άλλο είδος, κλασική μουσική, οτιδήποτε. Θα σου πω έναν άλλο πιανίστα που μ' άρεσε. Πες ένα. Που θαυμάζεις, ναι. Που θαυμάζω. Μ' άρεσε αυτό που έκανε. Άκουγα και έλεγα πω, ήθελα να παίζω κι εγώ έτσι και πω. Ναι. Δεν είναι η τεχνική τόσο αυτό που έπαιζε και ο ήχος του. Είναι ο. Δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του. Ήταν ο πληκτράς των King, της μπάντας της pop. Οκ. King. Γιατί αυτός είχε ένα Yamaha πιάνο που έχει πολύ συγκεκριμένο ήχο και έπαιζε pop μελωδίες φοβερές. Τους θυμάσαι King. Οκ, ναι. Και ήταν, δηλαδή, αν ήμουν pop πιανίστας, ήθελα να παίζω σαν τον πιανίστα, γιατί αυτός ήταν όντως πιανίστας, έπαιζε αρκετά. Οκ. Πες με έναν πιανίστα που σε έχει επηρεάσει πολύ. Πες με ένα όνομα. Είδα πριν, ας πούμε, γιατί είχες Γιάνν Τίρσεν. Εντάξει, ναι, ο Τίρσεν, ο Ινάουντι, ο Ρούιτσι Σακαμότο με έχει περάσει αρκετά και ο Keith Jarrett στα πιο ήρεμά του. Αυτοί οι τέσσερις τους έχω ακούσει αρκετά. Επίσης, ένας άλλος πιανός που μου ήρθε τώρα στο μυαλό είναι ο Όλαφ Λαρλάνς. Και αυτός μου άρεσε πολύ. Να πω κι άλλον έναν. Να πεις όσους θέλεις. Τώρα τον είδα πρόσφατα, τον Dustin O'Halloran. Δεν ξέρω αυτό. Έχει γράψει ένα γνωστό, το Sound of the Lion, την ταινία. Αλλά γενικά είναι πολύ, πολύ ωραίος πιανίστας. Όλοι αυτοί δεν ήταν, πέρα από τον Keith Jarrett, δεν είναι τόσο ότι είναι οι βουρτουάζοι πιανίστες. Είναι οι πιανίστες που φτιάχνουν ωραίες μελωδίες και ατμόσφαιρα, δηλαδή μελωδίες που πηγαίναν στην καρδιά. Δηλαδή ήταν το συναίσθημα αυτό, η ατμόσφαιρα που φτιάχνουν. Κατάλαβα. Γιατί και εγώ πιστεύω ότι σε αυτή την κατηγορία πιάνεις το κατηγορία που στον βιρτουόζο. Ποτέ δεν μ' άρεσε να παίζει πάρα πολλά. Κατάλαβα. Και ένας άλλος πιανίστης που μ' άρεσε πάρα πολύ είναι ο Νίλς Φραμ. Που έχει πειραματιστεί κιόλας αυτός. Αυτό. Ωραία. Πες μου την κλασική ερώτηση, την κλασική απάντηση που φαντάζομαι θα δώσεις. Ποια είναι η πραγματικότητα για έναν μουσικό στην Ελλάδα των 20s? Η πραγματικότητα είναι ότι έχει δύο επιλογές, εγώ τις πως τις έχω βιώσει. Για να ζήσεις και να μπορείς να πληρώσεις τους λογαριασμούς σου σαν μουσικός, θα πρέπει να αναγκαστικά να παίξεις κάτι που έχει σχέση με έντεχνο, λαϊκό και σαν συνθέτης, έτσι. Ας πούμε, ο συνθέτης της Μποφίλιου, δεν θυμάμαι το όνομά τώρα, πολύ ωραίος συνθέτης που είναι πιανίστης ουσιαστικά, συνθέτει τέτοιο στυλάκι. Δηλαδή, πιανίστες τώρα που να συνθέτουν σαν τον Μάικλ Νάιμαν ή τον Γιάνν Τίρσεν, εγώ δεν ξέρω να έχουν βγει προς τα έξω. Δεν ξέρω. Δηλαδή, ο Σπανουδάκης πήγε κάτι να κάνει, αλλά πάλι το πήγε προς το εκκλησιαστικό, το πήγε λίγο πολυχοροδία. Αυτό το στυλάκι, μιλάμε, να παίζεις πιάνο, να έχεις έχορδα, δεν υπάρχει το κοινό να σε στηρίξει ούτε οι εταιρείες. Είτε εδώ είτε έξω. Δηλαδή, η μουσική βιομηχανία της Ελλάδας έχει να κάνει με το ελληνικό στίχο, το ελληνικό στυλάκι, έντεχνο, λαϊκό. Πιστεύεις ότι θα αλλάξει αυτό ποτέ? Όχι. Δυστυχώς. Αλλά αυτό που πιστεύω πια είναι ότι με το ίντερνετ και εντάξει, έχει κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια οι άνθρωποι του Μέγα Μουσικής και ή στη Στέγη, στον Ιάρχο, που έχουν αρχίσει και στηρίζουν λίγο τους ελληνικές καλλιτέχνες. Οπότε το κοινό κάπως έχει αρχίσει και διευρύνει, δηλαδή το βλέπουμε ότι όταν έχω ο Λουδοβίγκαν έκανε 2 συναυλίες sold out. Άρα υπάρχει το κοινό, αλλά πρέπει να σε μάθει. Δεν θα αλλάξει κάτι τραγικά, αλλά ίσως μπορούν να σε μάθουν λίγο πιο πολύ και να έχεις το κοινό σου και να είσαι ευχαριστημένος με αυτό. Οπότε για έναν μουσικό σαν και εμένα, δηλαδή πιανίστα που θέλει να έχει κυνηγήσει τις συνδέσεις του,
Είναι δύσκολο επαγγελματικά να σταθείς, αλλά άμα πεις ότι το κάνω σοβαρό χόμπι και δεν θέλω να έχω ένα πυρήνα κοινού να μ' ακούει, μπορεί να τα καταφέρεις να κάνεις στην ώρα και να έχετε κάποια άνθρωποι να γεμίσουν, αλλά μέχρι εκεί. Αν υπάρξει κάποια εταιρεία που θέλει να δώσει λεφτά και να προωθήσει αυτούς τους καλλιτέχνες, τώρα αυτό που θέλω να πω είναι ότι το αισιόδοξο μήνυμα είναι ότι πια με το ίντερνετ και με τα Spotify και το Batman και αυτά, και μπορείς να απευθυνθείς πια στο εξωτερικό αρκετά, οπότε μπορείς να καταφέρεις να υπογράψεις με μια εταιρεία στο εξωτερικό και να σε προωθήσει. Αυτό απλά μπορεί να σημαίνει για σένα κάποια άλλα πράγματα, να ταξιδεύεις συχνά, να μετακομίσεις εκεί για να το υπογραφείς, και αν δεν έχεις κάποιο καλό ποσό να σου δώσουν για να αφήσεις την ήδη υπάρχουσα δουλειά σου, δεν μπορείς εύκολα να κάνεις το βήμα. Οπότε έχω καταλήξει, και δεν είναι μόνο ελληνικό στοιχείο αυτό, είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με όλους τους μουσικούς, ότι σίγουρα μια εύπορη οικογένεια ή μια κατάσταση που θα σου δίνει πόρους από αλλού, θα κάνεις πιο ήρεμα τη μουσική σου και μπορείς να την προωθήσεις ο ίδιος. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο και με την ελληνική πια οικονομία και αυτά... Εκ του ασφαλούς εννοείς. Ναι, και η Ελλάδα δεν βοηθάει και σε αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, στη Σουηδία σου λέει έλα να παίξεις δωρεάν στο στούντιο. Σου δίνουμε για να φτιάξεις δίσκο, κάνουν διαγωνισμούς. Εδώ πέρα τα πράγματα με τον πολιτισμό δυστυχώς δεν βοηθάει ούτε πολίτη. Αυτό. Ναι. Ήταν η απάντηση πάνω κάτω που περίμενα ότι θα δώσεις. Ωραία, ας κλείσουμε σε ένα πιο happy vibe. Περιέγραψε μου λίγο πώς είναι το feeling ενός live, το να είσαι πάνω. Θέλω να πω ότι εγώ ποτέ έχω βρεθεί σε ένα, όχι εξαιρετικό, σε ένα απλά μέτριο προς καλό live. Το αίσθημα που έχω εγώ από κάτω είναι μοναδικό, ρε παιδί μου. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς είναι να είσαι σε ένα τέτοιο χώρο, σε ένα τέτοιο live, συγγνώμη, και να είσαι πάνω στη σκηνή. Μου φαίνεται πρέπει να είναι μοναδική εμπειρία, θέλω να πω. Η αλήθεια δεν μπορώ να το περιγράψω εύκολα με λέξεις, αλλά επειδή τα ακούς αυτό που παίζεις πια πιο δυνατά και βλέπεις και τις αντιδράσεις του κοινού, είναι κάτι φοβερό, αλλά προσωπικά εγώ χάνομαι. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω πολύ καλά τι γίνεται κάτω. Κλείνω τα μάτια, κοιτάω πάνω, κοιτάω κάτω, χάνομαι στον κόσμο μου όταν παίζω στο live. Όταν τελειώσει το κομμάτι που παίζω, θα καταλάβω ότι μου γίνεται από το χειροκρότημα. Αν το χειροκρότημα είναι πολύ ζεστό, το συναίσθημα είναι πραγματικά περίγραπτο. Είναι και η πληρωμή από του μουσικού έτσι. Αν το κοινό όταν σταματάς μιλάει, ψουψουρίζει, είναι μαχαίρι στην καρδιά αυτό. Παρά όλα αυτά θα πω πάω στο επόμενο και πάλι θα χαθώ και θα παίξω την πάρτι μου. Αλλά όταν έχεις το κοινό σου και έχεις αυτή την επικοινωνία μουσικού ακροατή, είναι κάτι το πραγματικά μοναδικό και πιστεύω ότι ισχύει για όλους τους μουσικούς αυτό. Δηλαδή, θέλω να πάω να χαθώ στη σκηνή. Δηλαδή, είναι κάτι σαν να έχω πάρει το LSD και χάνω. Και έρχεται μετά και η αποδοχή του κοινού και το χειροκρότημα να έρθει να δέσει. Αυτό. Μάλιστα. Και τελευταία ερώτηση. Έχεις αγαπημένο χρώμα? Αγαπημένο χρώμα. Μπορεί να μην έχεις. Το μπορντό θα έλεγα. Το μπορντό. Θα έλεγα, να σου πω, θα έλεγα παλιότερα το μαύρο. Αλλά είναι πολύ μαύρο πια. Δηλαδή, ίσως γιατί έχω ηρεμήσει κάποια πράγματα, ενώ το μπορντό σου βγάζει κάτι το θλιμμένο, μελαγχολικό, αλλά είναι πιο ανοιχτό. Κατάλαβα. Με αυτή την έννοια το λέω. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ για τη συνέντευξη. Εγώ ευχαριστώ για όλα, δηλαδή το κομμάτι αυτό θα ντύνει τα βίντεο μου από εδώ και πέρα, δηλαδή δεν έχω λόγια. Θα το ξανακάνουμε. Θα μου ξαναδώσεις βίντεο ή ένα κοντά φωτο... θα δούμε. Το επόμενο θα είναι ταινία, θα επενδύσεις ταινία, θα φτιάξουμε μια ταινία μαζί. Αυτό είναι φοβερό. Είναι η ταινία, να σου πω την αλήθεια,